μαθητές της Β' τάξης του Γυμνασίου Pythagoreίου. Θα πειραματιστούμε με 3 ίγκρα καθημερινής χρήσης και θα μελετήσουμε πώς συμπεριφέρονται όταν τα αναμειγνύουμε. Τοποθετούμε τον άδειο ογκομετρικό κυλίνδρο στη ζυγαριά, μηδενίζουμε, βάζουμε 10 ml νερού, μάζα νερού 10 γραμμάρια. Το ίδιο κάναμε και με το λάδι και το ενόπνευμα. Μάζα λαδιού 8,9 γραμμάρια. Μάζα ενόπνευματος 8,1 γραμμάρια. Υπολογίζουμε την πυκνότητα των 3 υγρών με τον τύπο μάζα δια όγκος και βρίσκουμε ότι το νερό έχει πυκνότητα 1 γραμμάριο ml, το λάδι 0,89 γραμμάρια ml και το ενόπνευμα 0,81 γραμμάρια ml. Φτιάχνουμε μια τρίχρωμη στήλη από τα ίγκρα που έχουμε. Όπως γνωρίζουμε, το ίγκρο με τη μεγαλύτερη πυκνότητα, δηλαδή το νερό, θα πάει προς τα κάτω. Και έπειτα ακολουθούν τα άλλα 2 ίγκρα, τα οποία έχουν μικρότερη πυκνότητα από το νερό. Φτιάχνουμε 2 μπαλάκια από αλουμινάο χαρτό ίδιας μάζας και διαφορετικού όγκου. Παρατηρούμε ότι το μπαλάκι με το μικρότερο όγκο έχει μεγαλύτερη πυκνότητα. Τα βυθίζουμε μέσα στην τρίχρωμη στήλη. Παρατηρούμε ότι το μπαλάκι με τη μεγαλύτερη πυκνότητα επιπλέει στο λάδι, ενώ το μπαλάκι με τη μικρότερη πυκνότητα επιπλέει στο ενόπνευμα. Βρήκαμε από το πείραμα της Marie Curie που έδειχνε σε μικρά παιδιά και αναμίξαμε νερό και ενόπνευμα ώστε να φτιάξουμε διάλειμμα ίδιας πυκνότητας με το λάδι. Μετά από πολλές προσπάθειες τα καταφέραμε. Επειδή οι φυσαλίδες έχουν ίδια πυκνότητα με το λάδι, παραμένουν στο σημείο που τις τοποθετούμε.